σειρά και ο φίλος μας ο Ηλίας δίνει και υπογραφές, παίρνει το εισιτήριό του. Εγώ ο Αλέξης πήδηξα, αλλά δεν με πήρε κανένας με την κάμερα. Βλέπετε το παλικάρι εδώ δίνει κάποιες οδηγίες, όπως και ο ψηλός εδώ τρώει κουλουράκια. Ο φίλος μας ο Ηλίας έτοιμος δένεται με 280 μέτρα ύψος. Τον δένουν εκεί τα παιδιά. Μπορώ να μπω λίγο εκεί μέσα να πάρω μια συνέντευξη που θέλουν τον Ηλία. Έλα εδώ γρήγορα. Ηλία, μια συνέντευξη. Είχε ρε μάλακα. Πήγε ρε μαλάκα. Ευχαριστούμε πολύ. τον Μάρκος. Βλέπετε κύριε 280 μέτρα ύψος. Μάρκος. Ο Ηλίας, ο Μάρκος. Ψηλά εκεί. Βλέπετε. Βλέπετε και πολύ ασφάλεια. Ο φίλος μας δεν το σφίξε. Πώς σε λένε? Μιχάλης. Ήταν και ο φίλος μας ο Μιχάλης Βατζηγιάννης χθες εδώ. Ο Ηλίας, για να δούμε, ναι, βλέπετε χτυπάει η καρδιά. Και ο φίλος μας ο Μάρκος. Ελένα, θα επιδείξεις? Θα πάει βόλτα. Φίλοι μας η Ελένα θα πάει βόλτα. Πριν λίγο πήδηξα κι εγώ, αλλά δεν με πήρε η κάμερα. Βλέπετε το κενό. Ο Δημήτρης, ο Χρήστος, ο Αντώνης ενθαρρύνουν τον Ηλία, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε τον Ηλία, ίσως δεν τον ξαναδείτε, ας ελπίσουμε να τον ξαναδείτε. Καλή επιτυχία ευχόμαστε όλοι στον Ηλία. 280 μέτρα ύψος. Ακούτε έναν άνθρωπο ο οποίος, όπως είναι για αυτόν το όνομά σου, για το Λευτέρι, όπως πηγαίνω εγώ για λαγό, είναι και αυτόν επιδάει από εκεί ένα απλό πράγμα. Ξεκινάει να ανεβαίνει ο φίλος μας ο Ηλίας, 50 μέτρα. Πάρεξε Πανάρθα! Πλησιάζει 100 μέτρα. Βουλά! Είναι στα 150 μέτρα. Βγαίνουμε εδώ από τη Λωρίδα. Έχει φτάσει στα 200 μέτρα από ό,τι μας λένε. 80 μέτρα έχουν μείνει. Αυτό το βίντεο θα μείνει στην ιστορία, κύριε. Βλέπετε τον Ηλία, κύριε. Ψυχή μου! Φωτώνης, έχει στήσει τα μάτια, κουράζει να κατέβει. Ο Ηλίας είναι πάνω, κύριε και κύριοι, έτοιμος. Έτοιμος. Δεν καταλαβαίνει τίποτα ο φίλος μας ο Ηλίας. Είναι έτοιμος να πηδήξει από τα 280 μέτρα, κυρίες και κύριοι, εδώ στο 29ο River Park την Εστορίου. Από το τη Βιέρα και όλα τα Γιάννενα, ο Τόκος με τα πεπίνια του. Και βλέπετε τον Ηλία. Καψιδιόλε. Φανταστικός. Φανταστικός για ακόμη μια φορά ο Ηλίας, ο Μπάρκας της Κουπάρ Τσοτήρ. Κάνε βία! Τούμπα Ηλία! Δώστε, δώστε! Ναι κύριε και κύριοι, πρώτη φορά πηδάει από εδώ στο ψωμάκι και δεν κάνει μετό ο Ηλίας. Φαντάζομαι να έχεις κάνει μετό, Τον βλέπετε! Μπράβο Ηλία, μπράβο! Για πες μας το συνέστημα! Πώς είναι εκεί πάνω Ηλία, φώναξε! Συνέστημα! Σ' ακούει η μάνα σου! Είμαστε συνεμένοι με το σπίτι! Πηδάμε την τσίπα! Ενώ άλλο ένα παλικάρι ετοιμάζεται. Ο Ηλίας θα έχει τα κότσια. Βλέπετε το φίλο μας τον Ηλία. Έφτασε, ναι και η Λένα κυρίες και κύριοι,
Μαζί και η Λένα ανέβηκε και εκεί εκεί πάνω. Από ό,τι μας ενημερώνουν, πιο ψηλάκι από την πρέσα του Γουλά. Μπράβο, μπράβο σε όλους.